Ένα νησί στο Αιγαίο. Μια επιβλητική έπαυλη σε λόφο με θέα τη θάλασσα. Και μέσα της η Θεανό Παγκάλος, πλούσια, πανέμορφη και ανελαίητα. Ποιος θα τολμούσε να την αμφισβητήσει? Σίγουρα όχι η Ευαγγελία, η αθόρυβη υπηρέτρια με το πρόβλημα ομιλίας που όλοι περιφρονούν. Ταπεινωμένη καθημερινά, η Ευαγγελία υπομένει τις προσβολές με σκυμμένο κεφάλι, μέχρι που ανακαλύπτει μια φωτογραφία που θα αλλάξει τα πάντα. Κρυμμένα μυστικά, απαγορευμένοι έρωτες, οικογενειακά ψέματα που επιβιώνουν για δεκαετίες. Όταν η μοίρα φέρνει ένα τραγικό ατύχημα που αφαιρεί από τη Θεανό το πιο πολύτιμο όπλο της, τη φωνή της, οι ισορροπίες αλλάζουν. Τώρα, η γυναίκα που κάποτε ταπείνωνε τους πάντες χρειάζεται τη βοήθεια εκείνης που περιφρονούσε περισσότερο. Αλλά ποια είναι πραγματικά η Ευαγγελία? Και τι σχέση έχει με την οικογένεια Παγκάλος? Μην χάσετε αυτή την συγκλονιστική ιστορία που θα σας κάνει να αναρωτηθείτε ποιοι είναι πραγματικά οι άνθρωποι γύρω σας. Ακολουθήστε το κανάλι μας, πατήστε like και πείτε μας στα σχόλια από πού μας παρακολουθείτε. Κάθε Παρασκευή μια νέα ιστορία που θα σας συγκλονίσει. Ο ήλιος μόλις ξεπρόβαλε πάνω από τις λευκές πέτρινες στέγες της Σίμης, βάφοντας τον ουρανό με αποχρώσεις του ροζ και του χρυσού, όταν η Ευαγγελία έφτασε όπως πάντα πριν από όλους, στην πύλη της έπαυλης Παγκάλος. Η φθαρμένη τσάντα της στην πλάτη, η άψογη στολή της και το διστακτικό χαμόγελό της αποκάλυπταν αμέσως ποια ήταν. Αθόρυβη, ευγενική, αόρατη. Το καλοκαιρινό αεράκι χάιδευε απαλά τα μαύρα μαλλιά της, καθώς περνούσε την τεράστια σιδερένια πύλη που άνοιγε στον κήπο με τις αρχαίες ελιές και τις φουντωτές μπουκαμβίλιες. Κάθε βήμα της ήταν προσεκτικό, μετρημένο, σαν να φοβόταν πως θα ενοχλήσει ακόμα και τον αέρα γύρω της. Η Ευαγγελία είχε μια ελαφριά αναπηρία στην ομιλία. Κάθε λέξη έβγαινε με προσπάθεια, σειρώμενη, σαν να έπρεπε να διασχίσει μια ολόκληρη θάλασσα πριν γεννηθεί. Τα καλημέρα της ήταν πάντα μισοτελειωμένα, οι ευχαριστίες της πνιγμένες. Παρόλα αυτά, χαιρετούσε όλους με γλυκύτητα, ακόμα και εκείνους που ποτέ δεν της ανταπέδιδαν το χαμόγελο. Αλλά εκείνο το πρωί, η φωνή που της προκαλούσε το μεγαλύτερο πόνο αντίχησε πριν καν προλάβει να διασχίσει τον κήπο. «Ακόμα εδώ είναι αυτή. Γιατί δεν την έχουν βάλει ακόμα σε κάποιο ίδρυμα?» Χλέβασε η Θεανό Παγκάλου, σύζυγος του Μεγιστάνα Άγγελου, καθώς γελούσε με τις φίλες της γύρω από την πισίνα, πίνοντας φραπέ σαν να ήταν σαμπάνια. Η Ευαγγελία πάγωσε στη θέση της, τα δάχτυλά της σφίχτηκαν γύρω από το λουλούδι που μόλις είχε μαζέψει από την άκρη του δρόμου. Ένα απλό αγριολούλουδο που σκόπευε να βάλει στο βάζο της κουζίνας. Η καρδιά της χτυπούσε δυνατά, αλλά το πρόσωπό της παρέμεινε ανέκφραστο. Είχε μάθει να φοράει αυτή τη μάσκα της απάθειας, ήταν η ασπίδα της. «Καλά, δεν σας ακούει, κυρία μου. Είναι κουφί, όχι μόνο κουτί», είπε μια από τις γυναίκες, με ένα αδιάφορο κούνημα του χεριού της, το βραχιόλι της να αστράφτει στο πρωινό φως. «Όχι, δεν είναι κουφί. Απλά μιλάει σαν, ξέρετε, σαν αυτούς που δεν μπορούν να μιλήσουν κανονικά», απάντησε η Θεανό, μιμούμενη με σκληρότητα τον τρόπο ομιλίας της Ευαγγελίας, παραμορφώνοντας το πρόσωπό της σε μια γκριμάτσα που έκανε τις άλλες γυναίκες να ξεσπάσουν σε γέλια. Η Θεανό ήταν όλα όσα η Ευαγγελία δεν ήταν. Ισχυρή, με αψεγάδιαστη ομορφιά, κοφτερή σαν λεπίδα, ψηλή και λεπτή, με καστανά μαλλιά που έπεφταν στους ώμους της σε τέλειες μπούκλες, φορούσε ένα μεταξωτό καφτάνι που κυμάτιζε στο πρωινό αεράκι. Τα δαχτυλίδια της γυάλιζαν στον ήλιο. Κάθε ένα από αυτά κόστιζε περισσότερο από ό,τι η Ευαγγελία θα έβγαζε σε έναν ολόκληρο χρόνο. Αλλά ήταν στην περιφρόνηση που έλαμπε περισσότερο. Και δεν υπήρχε μέρα που να μην κοροϊδεύει την Ευαγγελία, άλλοτε μιμούμενη τον τρόπο ομιλίας της, άλλοτε χλευάζοντας τον τρόπο που περπατούσε, άλλοτε χρησιμοποιώντας την ως σκαλοπάτι για να διασκεδάσει τους άλλους. Η Ευαγγελία ποτέ δεν απαντούσε. Απλά χαμήλωνε το κεφάλι και συνέχιζε τη δουλειά της. Είχε μάθει πως η σιωπή ήταν ο μόνος τρόπος να επιβιώσει στον κόσμο των Παγκάλων, έναν κόσμο γεμάτο πλούτο και σκληρότητα σε ίσες δόσεις. «Α, Ευαγγελία», φώναξε η Θεανό, χτυπώντας τα δάχτυλά της όπως θα καλούσε ένα σκυλί. «Έλα εδώ, θέλουμε φρέσκο φραπέ, και μην το κάνεις πάλι πολύ γλυκό. Η Μαρίνα κάνει δίαιτα. Αν και μάλλον δεν μπορείς να καταλάβεις τι σημαίνει δίαιτα, έτσι δεν είναι». Οι γυναίκες γέλασαν ξανά, ενώ η Ευαγγελία έσπευσε να πάει στην κουζίνα. Τα χέρια της έτρεμαν ελαφρά καθώς ετοίμαζε τους καφέδες. Είχε εργαστεί στην έπαυλη Παγκάλος για σχεδόν 2 χρόνια τώρα.
και ακόμα ένιωθε το στομάχι της να σφίγγεται κάθε φορά που έπρεπε να αντιμετωπίσει τη Θεανό. Μέσα από το παράθυρο της κουζίνας, παρατήρησε τον Άγγελο Παγκάλο να βγαίνει από το σπίτι με το κοστούμι του και το χαρτοφύλακά του. Ψηλός και επιβλητικός, με γκρίζους κροτάφους και αυστηρό βλέμμα. Ο Άγγελος δεν ήταν ποτέ σκληρός μαζί της, απλά αδιάφορος, σαν να μην υπήρχε καν. Ήταν απασχολημένος με τις επιχειρήσεις του, τα ξενοδοχεία του, τα εστιατόρια του που απλώνονταν σε όλη την Ελλάδα. Για εκείνον η Ευαγγελία ήταν απλώς ένα ακόμα έπιπλο στο σπίτι του. Έξω, η Θεανό σηκώθηκε για να φιλήσει τον άντρα της στο μάγουλο προτού φύγει. «Θα αργήσεις σήμερα, αγάπη μου?» ρώτησε με μια γλυκύτητα που ποτέ δεν έδειχνε στους υπηρέτες. «Έχω συνάντηση με τους Γερμανούς επενδυτές. Μην με περιμένεις για δείπνο», απάντησε ο Άγγελος ψυχρά, χωρίς να κοιτάξει πίσω του καθώς κατευθυνόταν προς το αυτοκίνητό του. Η Ευαγγελία παρατήρησε τη σκιά που πέρασε από το πρόσωπο της Θεανός, μια σκιά απογοήτευσης, ίσως πόνου, προτού αυτή επιστρέψει στις φίλες της με το λαμπερό της χαμόγελο ξανά στη θέση του. Η Ευαγγελία βγήκε με τον δίσκο των καφέδων, προσέχοντας να μην κοιτάξει κανέναν στα μάτια. Καθώς σερβίριζε, η μία από τις φίλες της Θεανός, η Λιδία, νομίζει πως την έλεγαν, έστρεψε το βλέμμα της προς την πισίνα. «Αχ, Θεανό, ο κυπουρός σου δεν έχει τελειώσει ακόμα με τα φύλλα. Η πισίνα είναι γεμάτη. Αυτόν τουλάχιστον μπορείς να τον απολύσεις. Δεν μπορεί να είναι τόσο δύσκολο να βρεις έναν κυπουρό που να κάνει σωστά τη δουλειά του». Η Θεανό αναστέναξε δραματικά. «Είναι αδύνατο να βρεις καλό προσωπικό πια. Αλλά τι να κάνω? Αν έδιωχνα όλους τους ανίκανους, θα έμενα μόνο με κανέναν». Ενώ οι γυναίκες γελούσαν, η Ευαγγελία πλησίασε το τραπέζι για να αφήσει τον τελευταίο καφέ. Τα δάχτυλά της γλίστρησαν και το ποτήρι ταλαντεύτηκε για μια στιγμή. Δεν έπεσε, το έπιασε την τελευταία στιγμή. Αλλά μερικές σταγόνες καφέ πιτσίλησαν το μεταξωτό καφτάνι της Θεανός. «Ηλίθιο κορίτσι», γκρίνιαξε η Θεανό, τεινάζοντας το ύφασμα. «Δεν μπορείς να κάνεις ούτε αυτό σωστά. Αυτό το καφτάνι κόστισε περισσότερα από όσα θα δεις σε όλη σου τη ζωή». Η Ευαγγελία έτρεμε. «Συγγνώμη, κυρία», κατάφερε να ψελίσει, οι λέξεις να βγαίνουν σπασμένες και παραμορφωμένες. Η Θεανό την κοίταξε με αηδία. «Δεν σου είπα να μιλήσεις. Απλά φύγε από μπροστά μου. Κάντο αυτό τουλάχιστον σωστά». Οι φίλες της Θεανός κοίταξαν αλλού, άβολα, αλλά κανείς δεν είπε τίποτα. Η Ευαγγελία υποκλίθηκε ελαφρά και απομακρύνθηκε, προσπαθώντας να συγκρατήσει τα δάκρυά της μέχρι να φτάσει στο ασφαλές καταφύγιο του κήπου. Καθώς πότιζε τις ορτανσίες με την πλάτη της γυρισμένη στο σπίτι, είδε κάτι που δεν περίμενε. Η Θεανό, μόνη τώρα που οι φίλες της είχαν φύγει, μιλούσε στο τηλέφωνο. Και έκλαιγε. Όχι τα προσποιητά δάκρυα που χρησιμοποιούσε για να χειριστεί τον άντρα της, αλλά πραγματικά σπαρακτικά δάκρυα που έκαναν το σώμα της να τρέμει. «Δεν μπορώ άλλο», την άκουσε να λέει ανάμεσα σε λυγμούς. Με αγνοεί εντελώς. «Όλα αυτά τα χρόνια και ακόμα. Νομίζεις ότι δεν ξέρω για εκείνη? Για σένα?» Η Ευαγγελία κοίταξε διακριτικά. Η Θεανό έκλεισε απότομα το τηλέφωνο και σκούπισε τα δάκρυά της με μια απότομη κίνηση, σαν να ήταν θυμωμένη με τον εαυτό της, που άφησε τα συναισθήματά της να φανούν. Χωρίς να το σκεφτεί, η Ευαγγελία ψιθύρισε σχεδόν χωρίς ήχο. «Όλοι κλαίνε μόνοι τους κάποια μέρα». Αλλά η Θεανό την άκουσε. Γύρισε απότομα, τα μάτια της κόκκινα από το κλάμα αλλά γεμάτα οργή. «Τι είπες?» σφύριξε. Η Ευαγγελία πάγωσε στη θέση της. Ήταν η πρώτη φορά που τολμούσε να πει κάτι που δεν ήταν απάντηση σε ερώτηση. Ήταν η πρώτη φορά που η Θεανό την κοίταζε πραγματικά. «Τι τίποτα, κυρία», ψέλισε η Ευαγγελία, τα χέρια της να σφίγγουν το ποτιστήρι τόσο δυνατά που τα κόκαλά της άσπρισαν. Η Θεανό την κοίταξε για μερικά δευτερόλεπτα σαν να την έβλεπε για πρώτη φορά. Κάτι πέρασε από τα μάτια της, ένα είδος αναγνώρισης, ίσως φόβου, προτού το βλέμμα της σκληρύνει ξανά. «Αν πεις μια λέξη σε οποιονδήποτε για αυτό που είδες», είπε η Θεανό με φωνή χαμηλή και επικίνδυνη, «θα σε κάνω να εύχεσαι να μην μπορούσες να μιλήσεις καθόλου, κατάλαβες?» Η Ευαγγελία κούνησε το κεφάλι της γρήγορα, τα μάτια της χαμηλωμένα στο έδαφος. Αλλά καθώς η Θεανό γύρισε να φύγει, η Ευαγγελία σήκωσε το βλέμμα της και για μια στιγμή, μια ανεπαίσθητη, ηλεκτρισμένη στιγμή, τα μάτια τους συναντήθηκαν. Και σε αυτή τη στιγμή, η Ευαγγελία είδε κάτι που ποτέ δεν περίμενε να δει στα μάτια της Θεανός Παγκάλου. Φόβο. Όχι τον φόβο της αποκάλυψης ενός μυστικού, αλλά έναν βαθύτερο φόβο. Τον φόβο ενός ανθρώπου που έχει χτίσει τη ζωή του γύρω από μια ψευδαίσθηση,
Και τώρα βλέπει αυτή την ψευδαίσθηση να καταραίει. Η Θεανό απομακρύνθηκε βιαστικά, το μεταξωτό καφτάνι της να κυματίζει πίσω της σαν σημαία παράδοσης. Η Ευαγγελία έμεινε στον κήπο, το ποτιστήρι ακόμα στα χέρια της, αναρωτώμενη τι ακριβώς είχε δει και τι σήμαινε για τη ζωή της στην έπαυλη Παγκάλος. Το απόγευμα εκείνης της μέρας, καθώς η Ευαγγελία σκούπιζε τα μαρμάρινα πατώματα του σαλονιού, βρήκε κάτι παράξενο πεσμένο πίσω από έναν καναπέ, ένα φθαρμένο παλιό πορτοφόλι που έμοιαζε εντελώς ατέριαστο με την πολυτέλεια του σπιτιού. Το άνοιξε διστακτικά και βρήκε μέσα μία παλιά κιτρινισμένη φωτογραφία. Μια γυναίκα με μαύρες πλεξούδες χαμογελούσε στην κάμερα, με φόντο τη θάλασσα της Σίμης. Μια γυναίκα που έμοιαζε αλόκοτα με την ίδια την Ευαγγελία. Και πίσω της, μισοκριμμένος στη σκιά, στεκόταν ένας άντρας που έμοιαζε πολύ με τον πατέρα του Άγγελου, τον πεθερό της Θεανός. Η Ευαγγελία έκρυψε γρήγορα τη φωτογραφία στην τσέπη της στολής της, χωρίς να καταλαβαίνει γιατί η καρδιά της χτυπούσε τόσο δυνατά. Χωρίς να γνωρίζει ότι αυτή η φωτογραφία θα άλλαζε τα πάντα, για εκείνη, για τη Θεανό, για ολόκληρη την οικογένεια Παγκάλος. Αλλά αυτή η αλλαγή θα ξεκινούσε με ένα ατύχημα που κανείς δεν θα μπορούσε να προβλέψει. 2 μέρες μετά το περιστατικό στον κήπο, ο ουρανός της Σίμης είχε σκοτεινιάσει, μαύρα σύννεφα κρέμονταν χαμηλά πάνω από το νησί, ενώ ο άνεμος μαστίγωνε τα λιοστάσια και τα λουλούδια στους κήπους της έπαυλης Παγκάλος. Η Ευαγγελία στεκόταν στο παράθυρο της κουζίνας, παρακολουθώντας την καταιγίδα που πλησίαζε, όταν άκουσε τον διαπεραστικό ήχο από τα τακούνια της Θεανός στο μαρμάρινο πάτωμα. «Πού είναι τα κλειδιά του αυτοκινήτου μου?» απέτησε η Θεανό, η φωνή της τεντωμένη σαν χορδή, έτοιμη να σπάσει. Φορούσε ένα κομψό μαύρο φόρεμα, το πρόσωπό της βαμμένο τέλεια, αλλά τα μάτια της είχαν εκείνη την άγρια λάμψη που η Ευαγγελία είχε αρχίσει να αναγνωρίζει, τη λάμψη που εμφανιζόταν όταν η Θεανό και ο Άγγελος είχαν καυγαδίσει. Η Ευαγγελία έδειξε διστακτικά προς το ασημένιο μπολ στον πάγκο της κουζίνας, όπου κρέμονταν τα κλειδιά. Η Θεανό τα άρπαξε και στράφηκε να φύγει, αλλά στάθηκε για μια στιγμή. Είπε πως θα γυρίσει αργά, είπε, σαν να μιλούσε στον εαυτό της. Πάντα λέει ότι θα γυρίσει αργά. Κοίταξε την Ευαγγελία ξαφνικά συνειδητοποιώντας ότι είχε μιλήσει δυνατά. «Μην με κοιτάς έτσι, δεν είμαι κάποιο από τα παθητικά σου βιβλία». Αλλά υπήρχε κάτι στο βλέμμα της, ίσως μια αβεβαιότητα, μια αναζήτηση για συμμαχία, που έκανε την Ευαγγελία να τολμήσει κάτι που ποτέ δεν είχε κάνει. Πήρε ένα στυλό και σημείωσε στην άκρη μιας εφημερίδας που βρισκόταν στον πάγκο. «Βρέχει πολύ. Μήπως να περιμένετε?» Η Θεανό κοίταξε το σημείωμα και μετά την Ευαγγελία με ένα μείγμα έκπληξης και περιφρόνησης. «Τώρα ανησυχείς και για μένα. Ωραίο κόλπο. Αλλά εγώ δεν είμαι σαν τη γιαγιά σου. Δεν θα σε λυπηθώ επειδή ξέρεις να γράφεις». Με αυτά τα λόγια στράφηκε και έφυγε, τα βήματά της να αντιχούν στην έπαυλη καθώς κατευθυνόταν προς τον γκαράζ. Η Ευαγγελία κοίταξε από το παράθυρο καθώς το μαύρο αυτοκίνητο της οικογένειας Παγκάλος, μια πολυτελής Μερσέντες, έβγαινε με ταχύτητα από την αυλόπορτα και χανόταν στο νεροποντί. Οι ώρες περνούσαν. Η Ευαγγελία συνέχισε τις δουλειές της, καθαρίζοντας, σκουπίζοντας, τακτοποιώντας. Αλλά κάτι την έκανε να κοιτάζει συνεχώς το ρολόι. 3 ώρες είχαν περάσει. 4, 5. Έξω η καταιγίδα μενόταν, χτυπώντας τα παράθυρα της έπαυλης, ενώ οι κεραυνοί έσκιζαν τον ουρανό. Κανείς άλλος από το προσωπικό δεν είχε έρθει σήμερα. Είχαν όλοι τηλεφωνήσει το πρωί, λέγοντας πως ο δρόμος προς τη Σίμη ήταν αδιάβατος λόγω των πλημμυρών. Μόνο η Ευαγγελία ήταν εκεί, γιατί έμενε σε ένα μικρό δωμάτιο υπηρεσίας στην πίσω αυλή της έπαυλης. Το τηλέφωνο χτύπησε ξαφνικά, κάνοντάς την να αναπηδήσει. Δίστασε πριν απαντήσει. Δεν της επιτρεπόταν συνήθως να σηκώνει το τηλέφωνο, αλλά με κανέναν άλλο παρόντα δεν είχε επιλογή. Σήκωσε το ακουστικό αλλά δεν είπε τίποτα. Άλλωστε τι θα μπορούσε να πει με την προβληματική της ομιλία. «Είναι κανείς εκεί?» Η βαριά φωνή του Άγγελου ακούστηκε από την άλλη άκρη της γραμμής. Η Ευαγγελία έκανε έναν μικρό ήχο, μια μικρή επιβεβαίωση. «Ποιος είναι?» απέτησε ο Άγγελος. Ευαγγελία», κατάφερε να πει, προφέροντας το όνομά της όσο πιο καθαρά μπορούσε. Μια παύση. «Α, εσύ είσαι». Ο τόνος του μαλάκωσε ελαφρώς. «Η Θεανό είναι εκεί». Η Ευαγγελία κούνησε το κεφάλι της και μετά συνειδητοποίησε ότι δεν μπορούσε να τη δει. Έκανε έναν αρνητικό ήχο. «Έφυγε». «Πού πήγε?» Υπήρχε μια νότα ανησυχίας στη φωνή του τώρα. Η Ευαγγελία προσπάθησε να μιλήσει, αλλά οι λέξεις κόλλησαν στο λαιμό της.
Αντί γι' αυτό έκανε έναν ήχο του αυτοκινήτου, ελπίζοντας ότι θα καταλάβαινε. Ο άγγελος αναστέναξε. Πήρε το αυτοκίνητο μέσα στην καταιγίδα. «Καλά, πες της να με πάρει όταν γυρίσει». Η γραμμή έκλεισε και η Ευαγγελία έμεινε με το ακουστικό στο χέρι, αισθανόμενη μια αυξανόμενη ανησυχία στο στομάχι της. Ήταν σχεδόν μεσάνυχτα όταν ο ήχος των σιρήνων διέκοψε τη βροχή. Η Ευαγγελία, που είχε αποκοιμηθεί στην καρέκλα της κουζίνας, πετάχτηκε όρθια. Έτρεξε στην πόρτα για να δει 2 περιπολικά και ένα ασθενοφόρο να σταματούν μπροστά στην έπαυλη. Από το πρώτο περιπολικό βγήκε ο άγγελος, το πρόσωπό του χλωμό σαν το φεγγάρι, τα ρούχα του τσαλακωμένα. Πίσω του, 2 παραϊατρικοί έσπροχναν ένα φορείο προς την είσοδο του σπιτιού και πάνω στο φορείο βρισκόταν η Θεανό, το πρόσωπό της καλυμμένο με μικρά κοψίματα από γυαλί, ένας επίδεσμος τυλιγμένος γύρω από το κεφάλι της, τα μάτια της κλειστά. «Πού να την πάμε, κύριε Παγκάλο?» ρώτησε ένας από τους παραϊατρικούς. «Στην κρεβατοκάμαρά μας, στον επάνω όροφο», είπε ο άγγελος, η φωνή του ραγισμένη από την κούραση και την ανησυχία. Η Ευαγγελία βοήθησε να ανοίξουν τις πόρτες καθώς μετέφεραν τη Θεανό στο επάνω πάτωμα. Ο άγγελος δεν της έδωσε καμία προσοχή. Τα μάτια του ήταν καρφωμένα στη γυναίκα του, σαν να μπορούσε να την κρατήσει ζωντανή μόνο με τη δύναμη του βλέμματός του. Τι συνέβη? Η Ευαγγελία άκουσε μία από τις νοσοκόμες να ρωτάει τον γιατρό καθώς τακτοποιούσαν τη Θεανό στο κρεβάτι. «Το αυτοκίνητο γλίστρισε σε μια στροφή του δρόμου με τις πέτρες», απάντησε ο γιατρός χαμηλόφωνα. «Έπεσε σε μια χαράδρα. Είχε τύχει βουνό που την έβγαλαν ζωντανή. Και οι τραυματισμοί της? Κρανιοεγκεφαλική κάκωση, μερικά κοψίματα και μόλοπες. Θα ζήσει. Αλλά τι?» ρώτησε η νοσοκόμα. Ο γιατρός χαμήλωσε τη φωνή του ακόμα περισσότερο, αλλά η Ευαγγελία, συνηθισμένη να ακούει ψιθύρους λόγω της δικής της αναπηρίας στην ομιλία, μπορούσε ακόμα να τον ακούσει. Το τραύμα στο κεφάλι επηρέασε την περιοχή του εγκεφάλου που είναι υπεύθυνη για την ομιλία. Πιστεύουμε ότι είναι προσωρινό, αλλά προς το παρόν δεν μπορεί να μιλήσει.